Με τη χαρά να φιλοξενούμε στο νησί μας τον ύπατο αρμοστή του ΟΗΕ, τον οποίο θέλω και να καλωσορίσω και παράλληλα να συγχαρώ, διότι πριν από λίγες μέρες ανέλαβε τα νέα του καθήκοντα. Είμαι ένας άνθρωπος με πολλές γνώσεις γύρω από τα ζητήματα των προσφυγικών ροών, αλλά και απόλυτος γνώστης της κατάστασης που αντιμετωπίζουμε στη Λέσβο και αντιμετωπίσαμε το προηγούμενο διάστημα. Έτσι δεν θα μακρηγορήσω να λέω τις ιστορίες τι ακριβώς αντιμετωπίσαμε. Απλά θα του ενεχειρήσω τις προτάσεις του Δήμου Λέσβου σχετικά με τη διαχείριση της προσφυγικής κρίσης και παράλληλα την προσπάθεια που κάνουμε τελευταία, τη διακήρυξη, την οποία στέλνουμε προς όλες τις κατευθύνσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τους οργανισμούς, και είναι μια έκκληση για να σταματήσει να παρέμβει η διεθνής κοινωνία και να σταματήσει το έγκλημα το οποίο συντελείται από τους Τούρκους διακινητές. Του εξήγησα το πρωί ότι αυτός ο κόσμος που σήκωσε όλο το βάρος της προσφυγικής κρίσης για λογαριασμό ολόκληρης της Ευρώπης, ότι υπάρχει ο κίνδυνος εντός εισαγωγικών να τιμωρηθεί το προσεχές καλοκαίρι με τις ακυρώσεις προσελεύσεων τουριστών στο νησί. Και είπα ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος για αυτή την ακύρωση. Ο τόπος μας είναι απόλυτα ασφαλής, πανέμορφος και φιλόξενος, ο οποίος το προηγούμενο διάστημα είχε τη δυνατότητα, πέραν από το να αναδείξει τις ομορφιές του τοπίου, της αρχιτεκτονικής, των μνημείων του, να αναδείξει και την εσωτερική ομορφιά των ανθρώπων του και τη φιλόξενη διάθεση που πάντοτε έχει. Τώρα απλώς θα τον ενημερώσω για κάτι καινούργιο που προέκυψε, το οποίο συντελεί στην τιμωρία αυτή από διάφορα μέσα, και αναφέρομαι σε ένα δημοσίευμα της εφημερίδος Bild, σύνηθες βέβαια για τη συγκεκριμένη εφημερίδα να κατηγορεί τους Έλληνες. Το άρθρο αναφέρεται ως τίτλο «Λέσβος, το νησί των νεκρών». Όμως η αλήθεια είναι ότι η Λέσβος είναι το νησί που σώζει ζωές, που φιλοξενεί και βοηθά τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη, και το νησί που στέλνει τα σωστά μηνύματα προς όλο τον κόσμο. Και περιμένουμε τώρα από τη διεθνή κοινωνία να ανταποκριθεί στο κάλεσμα που κάνουμε, διότι επισκεπτόμενοι τη Λέσβο, στηρίζοντας τη Λέσβο, στην ουσία βοηθάει τα σωστά μηνύματα να τα πάρουν όλες οι κυβερνήσεις, αλλά παράλληλα υψώνουν και τύχη σε ρατσιστικά, ακόμα και σε φασιστικά κινήματα. Σας δίνω τις προτάσεις μας, σας δίνω και τον τίτλο της εφημερίδας. Και θα παρακαλούσα να κάνετε κι εσείς δικές σας δηλώσεις καυτηριάζοντας τέτοιου είδους δημοσιεύματα. Και σας καλωσορίζω στο νησί. Συγγνώμη, όσο είπε ο Δήμαρχος, θέλετε να τα πω και στα αγγλικά για τον τύπο, είμαστε ok? Ναι, με ενδιαφέρει, ποιος ενδιαφέρεται, όχι. Thank you very much, Mayor. I'm not sure. Oh, I don't need to translate, right?
Με συγχωρείτε, χρειάζεται ο τύπος της δηλώσης του ΥΠΑΤΟ αρμοστή στα ελληνικά, έτσι δεν είναι, ή όχι? Θα θέλαμε να σας λέτε στα ελληνικά για να είμαστε πολιτικά κορέκτοι. Ωραία, τέλεια. Μην παρεξηγήσουμε κάποια λέξη. Φυσικά, γι' αυτό είμαστε εδώ. That's what they thought. They want translation. Yes, they want translation. So thank you very much, Mayor. Let me say it again. Για άλλη μια φορά λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ Δήμαρχε. This morning I had a thought when I arrived at the port. I'll do short sentences so you can translate. Σήμερα το πρωί όταν έφτασα στο λιμάνι σκέφτηκα κάποια πράγματα. This is one of the first trips I am making as the new UN High Commissioner for Refugees. Είναι ένα από τα πρώτα ταξίδια, τις πρώτες επισκέψεις που κάνω ως ο νέος ύπατος αρμοστής του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες. And you know, this crisis has been called many names. Και ξέρετε, έχουν δοθεί πολλά ονόματα στην κρίση αυτή. But when we arrived at the port and by chance one ship of the Hellenic Coast Guard was coming in full of people that they had rescued in the sea. Την ώρα που φτάσαμε στο λιμάνι, εντελώς τυχαία έφτανε και ένα πλοίο της ακτοφυλακής με άτομα τα οποία είχε περισσώσει από τη θάλασσα. And I looked at those people. Και κοίταξα τους ανθρώπους αυτούς. And there were old people. Ήταν ηλικιωμένοι άνθρωποι. Many children that, as you know, had to be disembarked, holding them in the arms. Πολλά παιδιά τα οποία, όπως ξέρετε και εσείς, πρέπει να τα βγάζουμε από το πλοίο κρατώντας τα αγκαλιά. Women with many children. Γυναίκες με πολλά παιδιά. And families. Και οικογένειες. So very clearly, these people were refugees to me. Άρα ήταν απόλυτα σαφές για μένα ότι οι άνθρωποι αυτοί ήταν πρόσφυγες. They were coming, most of them from Syria. Οι περισσότεροι από αυτούς ήταν από τη Συρία. A country where I have been several times during the war and even recently, a couple of weeks ago. Μια χώρα την οποία έχω επισκεφτεί αρκετές φορές κατά τη διάρκεια του πολέμου, αλλά και πρόσφατα, λίγες εβδομάδες πριν. And frankly, a country in which, if the situation doesn't change, you don't have many options except to escape. Και για να είμαι ειλικρινής, πρόκειται για μια χώρα στην οποία αν δεν αλλάξει κάτι στην κατάσταση που επικρατεί, δεν υπάρχουν πολλές επιλογές από το να φύγει. So for me, that first image was a very clear image that was very important for me to see. Για μένα λοιπόν αυτή η πρώτη εικόνα που είδα ήταν και η πιο σημαντική, μια εικόνα που έπρεπε πραγματικά να τη δω. It was very important that I come here very early in my time as High Commissioner to express, first of all, solidarity and support to this island and to its people and to its authorities. Ήταν πολύ σημαντικό στα πρώτα βήματα ακόμα της θητείας μου ως ύπατος αρμοστής να βρεθώ εδώ, να δω αυτή την κατάσταση και να εκφράσω την αλληλεγγύη μου και τη στήριξή μου τόσο στις αρχές όσο και στους ανθρώπους του νησιού. After that first encounter, we were taken, many of you were with us, on a trip, on a tour, on a recognition tour with the Hellenic Coast Guard. Μετά από την άφιξη αυτή, επιβιβαστήκαμε και εμείς στο πλοίο της ελληνικής ακτοφυλακής και μας έκαναν μια περιήγηση. And I could understand better the efforts that are being made by the Greek government with international support to rescue people at sea. Και μπόρεσα έτσι να κατανοήσω καλύτερα τις προσπάθειες που γίνονται από την ελληνική κυβέρνηση με τη στήριξη, με διεθνή στήριξη, προκειμένου να είναι δυνατή η διάσωση ανθρώπων στη θάλασσα. And then we visited Karatepe and Moria, the two centers. Στη συνέχεια επισκεφτήκαμε το Καράτεπε και τη Μόρια, τα δύο αυτά κέντρα. And there also I could see efforts to organize better and better the reception, the registration, and the care, the immediate first care for the people who arrive on the islands. Όπου στα δύο αυτά κέντρα μπόρεσα να δω εξαιτή ισόμαση την προσπάθεια να οργανωθεί καλύτερα η υποδοχή, η καταγραφή και η παροχή φροντίδας στους ανθρώπους αυτούς που φτάνουν στο νησί. So, Mayor, what you said, that we should not call this the island of death, I agree entirely with you. Δήμαρχε, λοιπόν, συμφωνώ απόλυτα μαζί σας σε αυτό που είπατε, ότι δεν πρέπει να αποκαλούμε τη Λέσβο το νησί των νεκρών. Because unfortunately deaths have occurred, have happened in the sea, as we all know.
Δυστυχώς, όπως όλοι γνωρίζουμε, έχουν υπάρξει θάνατοι στη θάλασσα. But what is very alive here is your solidarity for the people who escaped. Αλλά αυτό όμως που είναι πραγματικά πολύ ζωντανό είναι η αλληλεγγύη σας προς τους ανθρώπους που τα κατάφεραν. And like I said to the NGO, and your deputy was present, like I said to the NGOs and the volunteers, Europe has not shown much solidarity, but here we see the best face of Europe. Και όπως είπα πριν στη συνάντησή μου με τις μη κυβερνητικές οργανώσεις και ο εκπρόσωπός σας ήταν εκεί μαζί μας, η Ευρώπη δεν έχει δείξει μεγάλη αλληλεγγύη, αλλά αυτό που βλέπουμε στο νησί, στην ουσία μας δείχνει το καλό πρόσωπο της Ευρώπης. And not only this has been a very big, the local community, as you said, pay a very big economic price because of the crisis. Και η τοπική κοινότητα έχει φυσικά υποστεί τεράστιες οικονομικές επιπτώσεις λόγω της κρίσης. But in spite of this, it still helped the people that came, and it continues to do so. Και παρά τις συνέπειες αυτές που έχει υποστεί, βοήθησε τους ανθρώπους αυτούς και συνεχίζει να το κάνει. So my first and foremost purpose for coming here is to say to the world that I, as the UN High Commissioner for Refugees, greatly appreciate what you are doing for the refugees that are coming here. Ο πρωταρχικός μου λοιπόν σκοπός, επισκεπτόμενος στο νησί, είναι να δηλώσω την αμέριστη εκτίμησή μου και τη στήριξή μου προς αυτό που κάνετε για τους πρόσφυγες εδώ. The authorities have shared with me some of the concerns. Οι αρχές μοιράστηκαν μαζί μου τους προβληματισμούς τους. In particular, we are very concerned about progressive restrictions to the movement of people beyond Greece towards Fyrom and the Balkans route. Πιο συγκεκριμένα, οι προβληματισμοί αυτοί αφορούν τους όλο και αυξανόμενους περιορισμούς στη μετακίνηση των ανθρώπων πέρα από τα σύνορα της Ελλάδας προς τα Σκόπια και περαιτέρω. And like I said several times, we are very worried that there are closures that are happening and we don't see corresponding openings where they should be. Και όπως έχω πει και άλλες φορές, ανησυχούμε γιατί βλέπουμε να υπάρχει αυτό το σταδιακό κλείσιμο, χωρίς να ανοίγονται όμως θέσεις και χώρες για αυτούς τους ανθρώπους πουθενά. The relocation program, which was agreed upon by the European Union several months ago, has not been implemented in any significant way. Το πρόγραμμα της επανεγκατάστασης, το οποίο συμφωνήθηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση αρκετούς μήνες πριν, δεν έχει εφαρμοστεί με τον δέοντα τρόπο. Partly because there are not enough pledges of places for people to go to. Εν μέρη, επειδή οι χώρες δεν δηλώνουν ότι έχουν ανοιχτές θέσεις για αυτούς τους ανθρώπους. Partly because refugees don't, even those that are eligible, and not all of them are, don't apply. Εν μέρη, επειδή οι πρόσφυγες, ακόμα και αυτοί που είναι επιλέξιμοι για το συγκεκριμένο πρόγραμμα και δεν είναι όλοι, there is evidently a problem with that. Δεν καταθέτουν αίτηση και προφανώς υπάρχει πρόβλημα με αυτό. I was happy to see EASO, the European Asylum Office, present and active in Moria, and I really think that they should step up their organization of the relocation program to make it a real option for the refugees. Χάρηκα πάρα πολύ που είδα στη Μόρια παρουσία της ΕΑΣΟ, της Ευρωπαϊκής Υπηρεσίας Ασύλου, και πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να αναβαθμίσουν το ρόλο τους και το πρόγραμμα αυτό, έτσι ώστε η επανεγκατάσταση να γίνει μια πραγματική επιλογή που να προσφέρεται στους πρόσφυγες. And further away, we have also said many times to the European states, and in fact to all states, that they should take more refugees through legal resettlement and other legal ways to accept them directly in their country so that they don't have to go through smuggling rings. Και έχουμε επανειλημμένως τονίσει και στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και σε άλλες χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι πρέπει να βοηθήσουν και να συμμετέχουν σε αυτά τα προγράμματα μετεγκατάστασης κυρίως, προκειμένου να παίρνουν με νόμιμο τρόπο, να υποδέχονται με νόμιμο τρόπο τους ανθρώπους αυτούς στη χώρα τους, ώστε να μην αναγκάζονται να καταφύγουν στα συστήματα εμπορίας ανθρώπων. From Turkey, from Lebanon, from Jordan, from other countries. Και μιλάω για μετεγκατάσταση απευθείας από την Τουρκία, από το Λίβανο, από την Ιορδανία και άλλες χώρες. But that opening also is insufficient, doesn't exist. So no openings and more closures.
Δεν υπάρχουν όμως πολλές ανοιχτές τέτοιες θέσεις για μετεγκατάσταση, είναι ανεπαρκείς, άρα όπως είπα και πριν, έχουμε περισσότερο κλείσιμο και λιγότερο άνοιγμα. There is also a tendency to classify people along the route by nationality. So some people are okay, they can go through, some other are blocked, like the Afghans or the Palestinians. Υπάρχει επίσης και η τάση να κατηγοριοποιούμε τους ανθρώπους με βάση της εθνικότητάς τους. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που κατά τη διάρκεια του ταξιδιού τους μπορούν να περάσουν, ενώ άλλοι στους οποίους δεν επιτρέπεται, όπως είναι οι Αφγανοί ή οι Παλαιστίνοι. The criteria should be two. One, sharing the responsibility more broadly, not leaving it all in Europe to Greece. Τα κριτήρια που πρέπει να αξιοποιηθούν είναι δύο. Το πρώτο είναι η από κοινού ανάληψη ευθύνης, δηλαδή να μοιραστεί ευθύνη σε όλη την Ευρώπη και να μην αφήσουμε τα πάντα πάνω στην Ελλάδα. And second, apply criteria that are based on protection and not on nationality. Each case has a different history. Και δεύτερον, να χρησιμοποιηθούν κριτήρια που βασίζονται στην προστασία του ατόμου και όχι στην εθνικότητά του, δηλαδή, γιατί κάθε ξεχωριστή περίπτωση έχει το δικό της ιστορικό. From here, I will go back to Athens tonight, and tomorrow I will meet the government. Σήμερα θα φύγω από εδώ το απόγευμα και θα επιστρέψω στην Αθήνα και αύριο θα συναντηθώ με την κυβέρνηση. And the next day I will be in Brussels, where I will meet several representatives of several European countries. Και την Πέμπτη θα βρίσκομαι στις Βρυξέλλες, όπου θα έχω συναντήσεις με εκπροσώπους από διάφορα κράτη-μέλη. And Mayor, you can be assured that as far as I can do, I'll do my best, let's put it that way, I'll do my best to be your ambassador there and talk about what you are doing here and the need to share this responsibility more broadly and more substantively. Και Δήμαρχε, θέλω να είστε σίγουρος ότι θα σας υποστηρίξω, θα είμαι ο πρεσβευτής σας σε αυτές τις συναντήσεις, θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ, προκειμένου να βεβαιωθώ ότι αυτή η ευθύνη θα μοιραστεί μεταξύ περισσότερων. If Europe cannot do this, what Europe have we built? Αν δεν μπορεί να το κάνει η Ευρώπη αυτό, τότε ποια Ευρώπη δημιουργήσαμε? Thank you very much. Σας ευχαριστώ. I don't know if that's... Αν θέλετε ερωτήσεις. Yes, we have one question from Swiss Radio. I have a question concerning the NATO operation. I have a question. More specific. Do you speak with which countries are they? Do you know? Do you speak with them? We saw the statement of the chiefs of police. Είδαμε τη δήλωση των αρχηγών της αστυνομίας from those 5 από countries. τις 5 χώρες που αναφέρατε. And we have actually responded publicly to that statement with our own statement, which you find in our website. It was issued this morning, if I'm not... and we expressed some concern about the things that were said in that statement, some of which we believe contradict even European law. Και φυσικά απαντήσαμε και εμείς με μια δημόσια ανακοίνωση, η οποία έχει δημοσιευθεί σήμερα το πρωί στον ιστότοπό μας, στο site μας, και μπορείτε να πάτε και να τη δείτε, εκφράζοντας τους φόβους μας και τις ανησυχίες μας για κάποια από τα θέματα, από τα σημεία που αναφερόταν στη δήλωση, την κοινή δήλωση των 5 αρχηγών της αστυνομίας, γιατί πιστεύουμε ότι κάποια από αυτά αντιβαίνουν και στους νόμους, τους ίδιους τους νόμους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. But let me stress again what I said earlier. I think in this discussion, there's no point in having a very legal debate. Αλλά θα ήθελα να τονίσω κάτι, ότι σε αυτή τη συζήτηση δεν αρκεί να ανταλλάζουμε νομικά επιχειρήματα. It is very clear that here we are in the presence of a huge flow of people, most of them escaping from situations of conflict. Είναι βέβαιο ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε τεράστιες εισρωές ανθρώπων, που η συντριπτική πλειοψηφία των οποίων έρχεται από εμπόλεμες ζώνες. Turkey has taken a very large number of refugees. It's actually the country today hosting the largest number of refugees of any country. Η Τουρκία στην ουσία έχει υποδεχτεί και φιλοξενεί αυτή τη στιγμή ίσως το μεγαλύτερο αριθμό προσφύγων από όλες τις άλλες χώρες. Greece has been at the border of Europe receiving a huge flow of people for now many months. Και η Ελλάδα, καθώς αποτελεί τα σύνορα της Ευρώπης, τα σύνορα της Ελλάδας αποτελούν και τα σύνορα της Ευρώπης, έχει δεχθεί τρομερές μεγάλες ροές στον τελευταίο καιρό. Just like Italy before.
όπως πριν γινόταν με την Ιταλία. So that responsibility now has to be shared further than these countries. Πιστεύω λοιπόν ότι τώρα αυτή την ευθύνη θα πρέπει να τη μοιραστούν και άλλα κράτη και όχι μόνο αυτά τα λίγα. So to refuse the responsibility, close and basically block people beyond a certain line is not what needs to be done. Είμαι βέβαιος ότι δεν θα πρέπει να αρνηθούμε αυτή την ευθύνη, να μην αναλάβουμε αυτή την ευθύνη. Και φυσικά το μόνο πράγμα που δεν θα πρέπει να κάνουμε είναι να κλείσουμε τα σύνορα και στην ουσία να απομονώσουμε το πρόβλημα, όχι να το λύσουμε. And some people are particularly targeted, you're right, or particularly penalized by this situation. Και ξέρω ότι κάποιοι άνθρωποι βρίσκονται πραγματικά στο στόχαστρο, στοχοποιούνται θα λέγαμε, λόγω της κατάστασης αυτής. The Afghans are one such group. Μία ομάδα ανθρώπων είναι και οι Αφγανοί. They are also penalized by the fact that they don't qualify for the relocation program. Και ίσως ένας από τους λόγους για τους οποίους στοχοποιούνται και ποινικοποιούνται, θα λέγαμε, είναι γιατί δεν είναι επιλέξιμοι για το πρόγραμμα της επανεγκατάστασης. And our position on the Afghans has always been very clear that they should be, their cases should be heard and judged on the merit of their situation, which may vary from case to case. Η θέση μας είναι πολύ ξεκάθαρη όσον αφορά τους Αφγανούς. Πάντα έχουμε πει ότι κάθε περίπτωση θα πρέπει να την ακούμε χωριστά, να την εξετάζουμε χωριστά και ανάλογα με την προσωπική περίπτωση του καθενός θα παίρνουμε και την κατάλληλη απόφαση. And if they come from places where it is very dangerous to go back to, they should not be returned and they should be considered as refugees. Φυσικά, αν αυτοί οι άνθρωποι προέρχονται από εμπόλεμες ζώνες, από περιοχές όπου είναι πολύ επικίνδυνο να επιστρέψουν, πιστεύουμε ότι τότε θα πρέπει να τους δοθεί το στάτους του πρόσφυγα και να έχουν δικαίωμα να κάνουν αίτηση ασύλου και να παραμείνουν. And I want to add a point, maybe it sounds a bit technical. A lot of emphasis has now been put for the Syrians in saying we must give more help in the countries that host the Syrians in the first place, like Lebanon, Jordan, Turkey. That was the London conference, you remember. Τώρα θα σας πω και κάτι που ίσως είναι λίγο πιο τεχνικής φύσης θα λέγαμε. Έχουμε ακούσει και πρόσφατα μάλιστα σε ένα συνέδριο στο Λονδίνο ότι θα πρέπει να βοηθήσουμε περισσότερο τις χώρες που ήταν οι πρώτες χώρες στις οποίες έχουν πρόσβαση οι πρόσφυγες από τη Συρία, όπως ο Λίβανος, η Ορδανία και η Τουρκία. And maybe the time has come to consider also doing the same for Afghans. There are many Afghans hosted in Pakistan and Iran. We should look also at their conditions there, where they receive still very little assistance. Πιστεύω ότι το ίδιο θα πρέπει να γίνει και με τους Αφγανούς, γιατί πολλοί από αυτούς προς το παρόν βρίσκονται στο Πακιστάν και στο Ιράν. Πιστεύω δηλαδή ότι θα πρέπει να πάμε εκεί και να βοηθήσουμε τους Αφγανούς πρόσφυγες που είναι σε αυτές τις χώρες, να τους δοθεί δηλαδή πιο άμεσα η βοήθεια. Εάν έχει τη δυνατότητα για κάποιες πρωτοβουλίες η ΥΠΑΤΟΣ προκειμένου να αποτραπεί το κλείσιμο των συνόρων και να χτυπηθεί και το σπάνι και η διακίνηση στα τουρκικά παράλια. Do you believe that as the UN High Commissioner for Refugees, you can do something more specific, more practical, so to say? Can you propose a measure in order to avoid closing the borders? Look in the camera. Yeah. Sorry. You know, I think that what we are proposing, first of all, has already been proposed by the European Union itself. Αυτό που προτείνουμε έχει προταθεί και από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. To improve registration, identification of nationality, protection issues, vulnerable people, and to implement a relocation program that takes into account all these factors is not our proposal. It's a very practical proposal of the European Union. So implement it. Ξέρουμε ότι αυτή η πρόταση λοιπόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την ενίσχυση των κέντρων καταγραφής, για την καλύτερη ταυτοποίηση της εθνικότητας των ατόμων, για την καλύτερη ταυτοποίηση του ποιες ομάδες είναι ευάλωτες και ποιες όχι, και αργότερα την ένταξή του στο πρόγραμμα της επανεγκατάστασης, πιστεύουμε ότι είναι μια πολύ καλή πρακτική λύση. Τώρα το μόνο που μένει είναι να εφαρμοστεί. At the end of March, I am going to chair a conference of ministers, not just from Europe, but from a global conference worldwide. Στο τέλος λοιπόν Μαρτίου θα προεδρεύσω σε ένα συνέδριο όπου θα συμμετάσχουν υπουργοί, όχι μόνο από χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά από όλο τον κόσμο. And we will ask all the countries in the world to take more Syrian refugees directly from the countries where they arrive. So mostly Turkey,
Jordan and Lebanon, perhaps Egypt, Iraq as well. Και λοιπόν, εκεί σε αυτό το συνέδριο θα ζητήσω από όλες τις χώρες του κόσμου να αναλάβουν μεγαλύτερο αριθμό προσφύγων, να μπορέσουν να δεχτούν μεγαλύτερο αριθμό προσφύγων από τις χώρες στις οποίες βρίσκονται οι πρόσφυγες αυτοί. Για παράδειγμα, από την Τουρκία, από την Ιορδανία, από το Λίβανο, από την Αίγυπτο, από το Ιράκ. But we're not going to tell them take a few hundreds or a few thousands, as it is the case now. Αλλά δεν πρόκειται να τους ζητήσω να πάρουν κάποιες εκατοντάδες ή κάποιες χιλιάδες, όπως γίνεται τώρα. We're going to tell them to take hundreds of thousands. In fact, our hope would be 10% of the whole Syrian refugee population. This is almost 500,000 people. Θα τους ζητήσουμε να αναλάβουν εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπων, που σημαίνει γύρω στο... Could you please repeat what you said? I said, don't take a few hundreds or few thousands like you do now. Take hundreds of thousands, and our target would be 10% of the refugee population. So about, for the Syrians, about 500,000, yeah. A bit Ο less. στόχος λοιπόν είναι να αναλάβουν οι χώρες αυτές το 10% όλου του πληθυσμού της Συρίας, γύρω στο 500,000 ανθρώπους. So that's also a very practical measure. It is difficult, but it is possible. Είναι ένα άλλο πρακτικό μέτρο, ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά πιστεύω ότι είναι εφικτό, πιθανό. When there is will to do these big resettlement programs, it is possible. Remember, many years ago, the boat people, they were mostly resettled to the United States, France, and other European countries. So when there is political will, this can happen. Ξέρω ότι αυτό το πράγμα της επανεγκατάστασης ακούγεται φιλόδοξο, αλλά είμαι σίγουρη ότι μπορεί να συμβεί, μπορεί να πραγματοποιηθεί όταν υπάρχει πολιτική βούληση. So this is also a practical question, a practical solution, but it has to be implemented. Και αυτή, κατά τη γνώμη μου, είναι μια λύση πρακτική λύση που μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ, αλλά φυσικά θα πρέπει να εφαρμοστεί. Πείτε, ποιες είναι οι προσδοκίες σας, ποιοι οι φόβοι σας. We don't have details about the mandate of this deployment. Δεν έχουμε προς το παρόν λεπτομέρειες σχετικά με αυτό το θέμα. We also asked the people from the Coast Guard that took us this morning on a tour, and they also did not have much information related to that. Ρωτήσαμε με τη σειρά μας τους ανθρώπους της ελληνικής ακτοφυλακής, οι οποίοι μας πήγαν το πρωί την αναγνωριστική βόλτα, αλλά δυστυχώς ούτε και αυτοί ήξεραν κάτι περισσότερο να μας πούν. Other than a broad mandate of recognition and monitoring of the situation. Αυτό που ξέρουμε μέχρι στιγμής είναι ότι η εντολή του ΝΑΤΟ έχει εντολή να κάνει αναγνωριστικές, θα λέγαμε, βόλτες στην περιοχή και να ελέγχει κατά κάποιο τρόπο, να καταγράφει και να ελέγχει την κατάσταση. Now, our position has always been the same, that people should be rescued with every possible means. Η θέση μας ήταν και συνεχίζει να παραμένει το γεγονός ότι θέλουμε να διασωθούν ένα και περισσότεροι άνθρωποι, όσο περισσότεροι άνθρωποι είναι δυνατόν περισσότεροι, με οποιοδήποτε μέσο. And the people who arrived in Greece, therefore in the European Union, should be given a fair hearing about their case, in full respect of the principles that Europe has subscribed in terms of refugee protection. Και όσοι άνθρωποι έρχονται στην Ευρώπη, πιστεύουμε πραγματικά ότι θα πρέπει να τους ακούμε όλους έναν με προσοχή και φυσικά σεβόμενοι τα δικαιώματα που η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θεσπίσει. What happens on the Turkish side is a different story. Αυτό που συμβαίνει φυσικά στα τουρκικά παράλια είναι λίγο διαφορετικό. Turkey is also a NATO member, of course. Η Τουρκία φυσικά είναι μέλος του ΝΑΤΟ. And Turkey has the right, the sovereign right, to monitor its coastline. Και έχει φυσικά η Τουρκία το κυριαρχικό δικαίωμα να παρακολουθεί, θα λέγαμε, να ελέγχει την ακτογραμμή της. And also to curb smuggling and other illegal activities. Και φυσικά να διώκει την εμπορία ανθρώπων και τις άλλες παράνομες δραστηριότητες. So, any support to Turkey in this respect should be welcome. Έτσι λοιπόν, οποιαδήποτε στήριξη της Τουρκίας ως προς αυτή την κατεύθυνση είναι ευκταία και καλοδεχούμενη. But I don't have the details. Αλλά δυστυχώς δεν έχω περισσότερες λεπτομέρειες. Sorry. Do we know exactly what happens with the Afghans? As far as Latin America and Asia, and we have got some positive responses for them, so I'm encouraged by that.
Είναι σημαντικό, πιστεύω, ειδικά όσον αφορά τη Συρία που έχει το μεγαλύτερο αριθμό προσφύγων, να υπάρξει αλληλεγγύη σε παγκόσμιο επίπεδο, όχι μόνο σε περιφερειακό ή σε μόνο ευρωπαϊκό όπως συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Και μάλιστα έχουμε μιλήσει και με χώρες από τη Λατινική Αμερική, από την Ασία και έχουμε λάβει θετική ανταπόκριση στο αίτημα αυτό. But Europe has to do its part. And in fact, Europe is talking to Turkey about, you know, in their discussion with Turkey, one of the aspects of the deal is a resettlement program for Turkey. So they themselves are talking about the same thing. So our recommendation is do it as soon as possible. Give an alternative to people that is not the smugglers, that is not the dangerous boats, that is not creating chaos in Greece and in Europe. Η Ευρώπη αυτή τη στιγμή στις συνομιλίες που έχει με την Τουρκία προτείνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Μέρος της συμφωνίας είναι να υπάρξει πρόγραμμα απευθείας μετεγκατάστασης από την Τουρκία. Στην ουσία λοιπόν αυτό που λέμε είναι ότι αυτό πρέπει να γίνει όσο το δυνατόν πιο σύντομα, προκειμένου οι άνθρωποι να μην επιβαίνουν σε αυτές τις επικίνδυνες βάρκες, να μην χάνουν τη ζωή τους, να είναι προστατευμένοι. But these decisions are not easy. Οι αποφάσεις αυτές δεν είναι εύκολες φυσικά. They require a lot of leadership and courage. Απαιτούν ηγεσία και θάρρος. And I'm told I have to go now, so I think this press conference is, with this very high note is coming to an end. Thank you. Yes. Please, the mayor is speaking. Can you please? Προσπαθούμε να επιλύσουμε ένα πρόβλημα, αλλά νομίζω ότι προσπαθούμε να επιλύσουμε το λάθος πρόβλημα. Πρόβλημα δεν είναι οι άνθρωποι, δεν είναι οι πρόσφυγες. Πρόβλημα είναι οι πόλεμοι, είναι οι βόμβες που πέφτουν στις πατρίδες τους, οι οποίες τους αναγκάζουν να φύγουν από εκεί για να σώσουν τη ζωή τους. Σήμερα προσπαθούμε να διαχειριστούμε τις συνέπειες του πολέμου. Αναφερθήκατε σε θάρρος και συμφωνώ ότι χρειάζεται γενναίες αποφάσεις. Οι γενναιότερες αποφάσεις είναι αυτές που κατευθύνονται σε αυτούς που προξενούν τους πολέμους. Ασφαλώς στη διαχείριση του προβλήματος, από εκεί και πέρα σας έχω πει τις προτάσεις, είναι αυτές που αναφερθήκατε. Θέλω να σας καλωσορίσω και πάλι στο νησί. Είναι μεγάλη τιμή και ευχαρίστηση για μας ότι είστε εδώ, ότι είδατε κατευθείαν το πρόβλημα το οποίο σηκώνουμε και το είδατε από πρώτο χέρι, είδατε τους ανθρώπους που έρχονται στα σκάφη του λιμενικού. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που αναλάβετε να είστε ο πρεσβευτής μας στα κέντρα λήψης των αποφάσεων. Θα ήθελα να σας δώσω κάποια μικρά ενθύμια από τη Λέσβο, τη Μυτιλήνη. Είναι το σήμα του Δήμου, είναι η λύρα. Αυτό είναι για το πέτος σας. Αυτό είναι ένα ημερολόγιο που λέγεται το πέρασμα. Έχει σκίτσα ενός λέσβιου σύγχρονου ζωγράφου. Βλέπετε είναι ένα έντονο σκίτσο και ένα θαμπό. Αυτό συνδέει δύο προσφυγικές εποχές. Τη δικιά μας ιστορία το 1922 είναι το θαμπό και αυτό είναι η σύγχρονη προσφυγική κρίση που σηκώνει και πάλι το νησί. Για εσάς. Και επίσης θα δίνω και ένα δοσιέ με έργα του λαϊκού μας ζωγράφου, του Θεόφιλου. Είναι μια λαϊκή τεχνοτροπία και να σας πω ότι τα χρώματα που χρησιμοποιούσε ήταν δικής του παρασκευής και ακόμα ψάχνουμε να βρούμε από τι τα έφτιαχνε. Θα είμαι ευτυχής να το έχετε στη βιβλιοθήκη σας. Και για την πόλη πρωτεύουσα. Η επιλογή είναι αύριο. Αυτά είναι για να θυμίζουν ότι αυτό το νησί είναι το νησί της ποίησης και της μουσικής και παράλληλα της ζωγραφικής των ζωγράφων με πλούσιο πολιτισμό και γι' αυτό έχουμε καταθέσει και πρόταση που παρουσιάζεται αύριο ο φάκελος στην Αθήνα
ώστε να επιλεγεί η Λέσβος η επιτυχής πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το 2021. Ήδη έχουμε τη στήριξη του προκατόχου σας, ελπίζουμε να έχουμε και τη δική σας. I will keep it in mind. Thank you. Σας ευχαριστούμε πολύ που το θυμάται. Σας ευχαριστώ πολύ, θερμά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.